Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Κυριάκος Πέτρου και σε αυτό το δοκιμαστικό βίντεο θα αναλύσουμε μερικά θέματα για την ΑΕΚ Λάρνακος. Τα θέματα που θα αναλύσουμε σήμερα σε αυτό το δοκιμαστικό βίντεο είναι το θέμα του προπονητή του Κλάιφερ, το θέμα των παιχτών, το θέμα του γηπέδου και κατά πόσο πάει καλά η Εκτελεστική Επιτροπή, δηλαδή το Συμβούλιο του Κλάιφερ. Ας αρχίσουμε πρώτα από το θέμα του προπονητή του Κλάιφερ. Εγώ πιστεύω ότι είναι σωστή η επιλογή του Κλάιφερ. Είναι εντάξει, μπορεί να πείτε ότι είναι άπειρος προπονητής. Αλλά δεν θέλω να ξεχνάτε ότι είναι ένας μεγάλος παίκτης και έχει όρεξη για δουλειά πάνω απ' όλα. Επίσης, εγώ πιστεύω με αυτόν τον προπονητή η ΑΕΚ θα παίζει πιο επιθετικά, γιατί όπως ξέρουμε ο Κλάιφερ είναι ένας επιθετικός και πολύ καλός. Θέλω να επισημάνω εδώ πέρα ότι ο Κλάιφερ φυσικά έχει ακόμη το ρεκόρ στην Εθνική Ολλανδία με τα 40 τέρματα, που ακόμα κανένας δεν το ξεπεράσει στην Εθνική Ολλανδία, 40 τέρματα. Εγώ πιστεύω είναι μια καλή επιλογή, αλλά δεν πρέπει να αρχίσει να κλείσει το θέμα. Όπως σας έχω πει, αυτός είναι αυτό το δημαστικό βίντεο. Έχουν και σήμερα μας ο κάτι. Επίσης χαίρομαι ότι άλλο θέμα που θα αναλύσουμε είναι η ενίσχυση της Εκτελεστικής Επιτροπής. Η ενίσχυση της Εκτελεστικής Επιτροπής πιστεύω ότι είναι ένα σημαντικό κομμάτι για την ομαλή διεξαγωγή της ομάδας μας. Για τον λόγο ότι όσο πιο αγαπημένοι είναι και όσο πιο πολλοί και όσο περισσότερες ιδέες μπαίνουν μέσα στην ομάδα, νέες ιδέες, όχι παλιές, καινούργιες ιδέες, πιστεύω η ΑΕΚ θα πάει μπροστά. Επίσης το θέμα του γηπέδου. Το θέμα του γηπέδου, εγώ πιστεύω ότι τώρα έχει μπει σε μια ροή το θέμα και όλα θα πάνε καλά. Αν γίνει αυτό, θα δώσει μια καινούργια δυναμική στην ομάδα μας και θα δημιουργήσουμε έναν καινούργιο γήπεδο πιο μικρό, θα είμαστε κοντά στους παίχτες να μπορούμε να ψηφίσουμε καλύτερα. Και επίσης θα μπορούμε να δίνουμε περισσότερη δύναμη στην ομάδα για να κινείται καλύτερα. Και αυτοί οι 300-350 που πάσει κάθε εβδομάδα δεν είναι να πείτε πάμε 6.000 κόσμο. Ναι, αυτά πιέρνετε άμα έχει καμιά ανόρθωση από Ελλήν, Ομονία του, Αελάκη, αν δεν πάω. Και το θέμα των ποδοσφαιριστών και τιμής να απολαβών τους σε λαμβάνει σημαίνει. Σε αυτό το θέμα μπορώ να πω ότι με βρίσκει σύμφωνο, γιατί κάποιοι παίκτες πρέπει να ρίξουν λίγο τον κασέν τους για να πάω και επεξέλθουν στις συνθήκες της οικονομικής κρίσης που υφίστανται τώρα. Όχι όλοι οι παίκτες, οι περισσότεροι τους είναι απολαβές. Ξέρω, έχω ακούσει ότι έχουμε παίκτες που είναι πολύ χαμηλά χρήματα για την απόδοση του συστήματος. Επίσης θα ευχαριστήσω τον Γιώργη Κρόιτ για την κάμερα στην ΑΕΚ και τον αρχηγό μας, ένας αρχηγός, μην διορτάζετε και έναν αρχηγό, αλλά τον Κέρι Κόπλα, ο οποίος στα 2 χρόνια που είναι στην ομάδα έδωσε το παν για η ομάδα μας να είναι ψηλά. Και του εύχομαι καλή επιτυχία τώρα στο καινούργιο του παιχνίδι σαν πώς να το πω, σαν διευθύνων του ποδοσφαιρικού τμήματος.